Η γλώσσα της σύνδεσης αποτελεί μια βιωματική εργασία που έχει ξεκινήσει από το 2009 από τον εκπαιδευτικό μας φορέα, τη Σπύρα Ολιστική Εκπαίδευση, και απευθύνεται σε όλους τους ενήλικες και ειδικά σε αυτούς που έχουν να κάνουν με παιδιά, με ομάδες, με κοινωνικά θέματα, έχουν φόρτο εργασίας. Και γιατί ονομάζεται γλώσσα της σύνδεσης? Καταρχήν δεν είναι η γλώσσα η οποία πάει να χειριστεί ανθρώπους. Δεν είναι η γλώσσα που πάει να καλοπιάσει, ούτε η γλώσσα που πάει να επενέσει. Είναι ακριβώς η γλώσσα που πάει να μας συνδέσει με τον εαυτό μας, με την αλήθεια μας, με τις ανάγκες μας, τα συναισθήματά μας, τις αξίες μας. Είναι η γλώσσα που επιδιώκει να μας κάνει πιο δυνατούς, αλλά ταυτόχρονα και πιο ελαφρύς σε δυσκολίες και σε κρίσεις και σε πιθανές συγκρούσεις. Είναι η γλώσσα που μας δίνει αρκετά όπλα απέναντι στο όχι και στη διαφωνία, σε σημείο που μας φέρνει κοντά στη διαφωνία, ώστε να την εκτιμούμε σαν πεδίο μάθησης για μας. Η γλώσσα της σύνδεσης μας δίνει εργαλεία, όπως για παράδειγμα το παιχνίδι της θετικότητας, τις 5 γλώσσες της αγάπης, κάποιες προσομοιώσεις μέσα από διαλόγους και επεισόδια της καθημερινής μας ζωής, τι κάνουμε σχετικά με τη διαφωνία και πώς τη μετασχηματίζουμε σε παιχνίδι, σε δράση και σε μάθηση για εμάς. Είναι μια κατάσταση η οποία πραγματικά μας δίνει χαρά και δίνει έμφαση μεγάλη στο σημείο της γιορτής. Γιατί η γιορτή δεν είναι μόνο τα γενέθλια των παιδιών και τα γενέθλια όταν υπάρχει αποφοίτηση ή κάποιο άλλο σημαντικό γεγονός, αλλά υπάρχουν πολλές μικρές γιορτές μέσα στην καθημερινή μας ζωή, είτε είμαστε παιδαγωγοί σε κάποιο σχολείο, είτε είμαστε σε κάποιο εταιρικό περιβάλλον, είτε είμαστε ομαδάρχες σε κάποιο ίδρυμα ή σε κάποιο εθελοντικό φορέα. Πάντα υπάρχουν σημεία τα οποία καλούμαστε να γιορτάσουμε, να τα αναγνωρίσουμε και να προχωρήσουμε. Πρόκειται λοιπόν για μια γλώσσα η οποία πάντα υπάρχει μέσα μας και καλούμαστε να τη φέρουμε στην επιφάνεια, να τη θυμηθούμε, να τη μεταδώσουμε και κυρίως να την δείξουμε και να την δώσουμε στις νέες ηλικίες, στις νέες ψυχές. Η γλώσσα της σύνδεσης μας φέρνει εγκύτερα στον εαυτό μας και επομένως στον συνάνθρωπό μας. Με αυτόν τον τρόπο είμαστε πιο δυνατοί και ταυτόχρονα ιδιαίτερα χαρούμενοι. Μοιραζόμαστε εργασίες και υπάρχει κατανόηση. Εμβαθύνουμε την συναίσθησή μας, γινόμαστε πιο σοφοί και εν τέλει πιο αποτελεσματικοί στην εργασία μας και στην καθημερινότητά μας, όσο και μεγάλη να είναι αυτή η μέρα κάθε φορά. Στη βιωματική εργασία ενηλίκων η γλώσσα της σύνδεσης ερχόμαστε με άνετο ρουχισμό και σημειωματάριο για να κρατήσουμε όλα τα απαραίτητα στοιχεία που θα ακούσουμε εκεί και θα βιώσουμε όλοι μας. Τι επιλογές έχουμε όταν ο απέναντί μας λέει όχι? Μπορούμε και μέσα από τη διαφωνία να είμαστε σε σύνδεση με τον άλλο? Πώς? Πώς παίρνουμε μηνύματα σύνδεσης μαζί του μέσα από την ολιστική παρουσία μας? Ποιες επιλογές ανοίγονται μπροστά μας σε στιγμές κρίσης? Γιατί τα μην και δεν αποδυναμώνουν, γκρεμίζουν γέφυρες επικοινωνίας? Πόσους τρόπους έχουμε να ζητήσουμε κάτι? Γνωρίζουμε τα κουμπιά μας? Επικοινωνούμε τις ανάγκες μας? Πώς? Πώς μπορεί κανείς να συνεχίσει αφού κάνει το βιωματικό εργαστήριο? Καταρχήν το να κρατάει ημερολόγιο με όλες τις καταστάσεις και τα βιώματα από την καθημερινή του ζωή. Δεύτερον, μπορεί να έχει επικοινωνία τακτική με εμάς μέσα από emails και τηλέφωνα. Και τρίτον, μπορεί να αποτελέσει μέλος μιας κοινότητας της γλώσσας της σύνδεσης, μιας συνδετικής δηλαδή κοινότητας, μέσα από την οποία άτομα θα βρισκόμαστε διαδικτυακά μέσα από διάφορες πλατφόρμες όπως Skype και Zoom, προκειμένου να συζητούμε διάφορες ανησυχίες μας, προβληματισμούς μας, γιορτές μας και διάφορα άλλα σημεία της καθημερινότητάς μας. Για το επόμενο εργαστήριο ανατρέξτε στις πληροφορίες κάτω από το βίντεο, όπου εκεί μπορείτε να βρείτε τον ακριβή τόπο, την ημερομηνία και την ώρα. Σας περιμένουμε με πολύ χαρά.